Μίλα, μαϊμού! Ναι, μίλα καμιά φορά, σε παρακαλώ πολύ. Λοιπόν, Όχι, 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 όχι. Δεν έχει λοιπόν, θέλουμε την αλήθεια. Ορίστε το κοινό σου όπως σου είπα. Πρέπει να πεις την αλήθεια. Έχει δίκιο ο κύριος Σέζαρ. Και εγώ θέλω να ακούσω την αλήθεια. Άντε, μέχρι και το αφεντικό σου το το ζητάει. αφεντικό μου ήρθε για άλλο θέμα. Ένα θέμα σημαντικό για τη δουλειά. Γι' αυτό το ρίτα. Κύριε Σέζαρ, περιμένετε λίγο. Όχι, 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 όχι. Δεν περιμένουμε καθόλου. Σταμάτα. Είμαστε εδώ για να σε ακούσουμε να μιλήσεις. Μίλα τώρα. Αφήστε την κοπέλα να πάει να μιλήσει με τον ξανθό κύριο. Εδώ ο μόνος που πρέπει να δώσει εξηγήσεις είσαι εσύ. Μισό λεπτό, δεν θα αργήσω. Όχι, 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 Εγώ θα κάνω όχι, τις όχι. διαφορές μου με αυτόν εδώ. Για να σου πω, σε έχω βαρεθεί. Έχεις βαρεθεί. Ρε σταμάτη. Έλα, αγόρι μου, μου τη πας, το σημείωσες. Ωραία, μια ακόμα δουλειά και ξελασπώσαμε. Καλά, σε περιμένω, γεια. Γεια σου, Ρόζα. Πήρα ένα τηλέφωνο, δεν σε Ναι, πειράζει? το είδα. Άφησα μήνυμα στον μπαμπά μου. Ξέρετε πώς είναι τώρα οι γέροι. Ανησυχούν αν δεν τους πάρεις να τους πεις πώς είσαι, με ποιον. Εντάξει, χαίρομαι που είσαι υπεύθυνη. Μακάρι να ήταν έτσι και εγγονός μου. Έφερα τα σεντόνια και τις πετσέτες για να κάνεις μπάνιο. Πάμε! Ναι, πάμε. Ντους ή τσακούζι, τι προτιμάς? Το ίδιο μου κάνει. Πάμε! Παντέλα. Γεια σας. Λάουρα, Ναι, μισό λεπτό. ναι. Γιατί δεν ανεβαίνεις εσύ, το δωμάτιό μου είναι δεξιά. Πήγαινε και δεξιά, έρχομαι. εντάξει. Γεια. Πάντα χαιρετάει. Ναι, Κοίτα, γλυκιά μου. Αυτή η φίλη σου κυκλοφορεί σαν να είναι στο σπίτι της. Τουλάχιστον φρόντισε να μην μπει στο δωμάτιο του Χουάν, εντάξει Ρώσα, μην ανησυχείς. Φιλάκι. Σε τούμπερα με αυτό το φιλί, δεν θα αργήσω. Είναι απίστευτο. Κοίτα το ρίτα πως είναι αυτός ο μικρός. Είναι σαν νεκρός. Σταμάτα. Τι λες να του έκανα? Τον έριξα νοκάουτ. Μου είχε σπάσει τα νεύρα. Όχι, σταμάτα. Ακίνητη εκεί, ακίνητη. Πρώτα θα μου εξηγήσετε τι ακριβώς συμβαίνει εδώ. Όχι. Σταμάτα. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι η μαϊμού λέει ψέματα στο Κίκε. Κατάλαβες? Γιατί βγαίνει με αυτόν εκεί το ξανθό. Μη μου εξηγείς τίποτε άλλο. Τα κατάλαβα όλα, κορίτσι μου. Εσύ το χρησιμοποιείς για ξεκάρφωμα. Έτσι δεν είναι, γλυκιά μου, Όχι. Τι είναι αυτά που λες τώρα? Τι είναι αυτά? Όχι, δεν είναι έτσι. Δεν έχει σημασία. Μην ανησυχείς. Χρησιμοποίησέ τον. Εγώ σου τον δανείζω. Όχι. Σου τον Όχι, χαρίζω. όχι. Αρκεί μόνο να είναι για ξεκάρφωμα. Κάτσε, σταμάτα, ηρέμησε. Κάθε μέρα που περνάει είσαι και πιο τρελή. Τρελή εγώ. Τότε τρελή είναι και η αδερφή σου. Ή ξέχασες όταν μας κάλυπτε από την πρώτη σου γυναίκα και από τον πρώτο μου άντρα πριν παντρευτούμε. Και τώρα πήγαινε στο αμάξι και περίμενε με εκεί. Έξω στο αμάξι. Ναι. Πρέπει να μιλήσουμε. Καλά, με συγχωρείτε, δεν θα αρχίσω. Ντορίτα, Όχι. Όχι. σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ζητώ συγγνώμη. Όχι, μη μου ζητάς τίποτα. Μη μου ζητάς τίποτα, γλυκιά μου. Γιατί αν είχα κι εγώ ένα ξανθό κούκλο σαν κι αυτόν, τα ίδια θα έκανα και τον άλλον θα τον πέτακα στα σκουπίδια. Όχι, ψέματα, ξέχασέ το. Δεν θα τον πέτακα πουθενά γιατί τον αγαπώ. Και επίσης, εγώ το ξανθό σου, με το μόνο τρόπο που μπορώ να το κοιτάξω, είναι σαν παιδί. Καλή τύχη, μαϊμού. Ευχαριστώ. Τι λέει? Και... Χουάν, οι Ιάπωνες σε περιμένουν εκεί μέσα. Εκεί μέσα, όχι. Εκεί μέσα σου λέω. Έλα εδώ. Τους πήγα στον κήπο, τους πήγα στην πλατεία, τους πήγα στο πάρκο, τους κάναμε και πάρτι, η Κίμπερλι τους τραγούδισε και όπερα. Η Κίμπερλι. Ναι, τραγούδισε τον εθνικό ύμνο. Τι να σου πω, κι εγώ εξεπλάγιν. Έχει μια υπέροχη φωνή. Χουάν, ζήτω το φαΐ και το κρασί, η ρούμπα και η σάμπα. Το πέρασαν καλά. Δεν ξέρω αν τα πέρασαν καλά. Εγώ Οι δούλευα. Ιάπωνες διασκέδασαν, λέω. Α, ναι, αυτοί το καταχάρηκαν. Δεν καταλάβαιναν τίποτα, αλλά φαινόντουσαν καλά, γέλαγαν. Χουάν. Κοίτα, δεν έχω όρεξη σήμερα. Δεν είμαι για συναντήσεις. Είναι καλύτερα να το αναβάλουμε για αύριο, Αλφρέντο. Σου μιλάω σοβαρά. Άκουσε με, κι αν τους πάμε στη γέφυρα της νομικής σχολής για να δουν πώς περνάνε τα αμάξια από κάτω. Παραδίνομαι. Πήγαινε τους στο κλαμπ. Θα ετοιμάσουμε κανένα drink, θα μάθει λίγο ο ήλιος. Μερσέντες, σε παρακαλώ. Τι σε παρακαλώ, δεν μετράνε οι ιδέες μου. Κάνω μόνο για να σηκώνω τηλέφωνα και να φέρνω καφέ. Θα φωνάξω την Κίμπερλι και θα κάνουμε διαμαρτυρία. Γιατί αυτό που κάνετε σε εμάς δεν έχει προηγούμενο. Μπορείς να μου πεις τι έγινε? Μου λέει ψέματα, Αλφρέντο, ψέματα.
Τώρα μου μιλάς για τη Σαρίτα. Μα για ποια άλλη θα σου μίλαγα, ποια είναι η ψεύτρα, η Σαρίτα. Μα δεν μπορείς να αποδιοργανώνεσαι κάθε φορά που τσακώνεσαι Όμως αυτό μαζί μου της. συμβαίνει, δεν Μια μπορώ να δουλειά το αποφύγω. πολλών εκατομμυρίων σε περιμένει εκεί μέσα με τους Μα δεν Ιάπωνες. μπορώ να μιλήσω Και με εσύ? τους Ιάπωνες, δεν μπορώ Μα να εγώ σκεφτώ δεν μπορώ καθόλου. να μιλήσω. Ο μόνος που μπορεί να το κάνει είσαι εσύ, Χουάν, για όνομα του Θεού. Δεν Εσύ μπορώ, έχεις Αλφρέντο. ταλέντο. Μπες μέσα και κλείσε τη δουλειά, αγόρι μου. Και μετά, αν θέλεις, Ναι, όταν κλείσω, έρθει ναι. η Σαρίτα, Ναι. τότε μπορείς. Ναι, όταν έρθει η Σαρίτα, τίποτα. Ξέρεις κάτι, έχεις δίκιο. Όταν έρθει η Σαρίτα, δεν θέλω να την ξαναδώ. Δεν θέλω να μπει στο γραφείο. Με άκουσες καλά. Μερσέντες! Ασέντες, Ναι, εδώ είμαι. άκουσες το Χουάν. Μα για ποια με περάσατε, νομίζετε ότι κάθομαι και κρυβακούω πίσω από τις πόρτες, για το Θεό. Είπε ότι δεν θέλει να δει τη Σαρίτα. Εκεί μέσα κανείς δεν θα μπει. Καφέ για όλους μας. Βερμούτ με πατατάκια. Και γρήγορα. Λουτσία, σε παρακαλώ, μην τρέχεις. Αρκετά φτάνει. Κουράστηκα με τη φτώχεια, τέρμα. Ξέρεις τι είναι να πηγαίνεις με το λεωφορείο? Όχι, δεν πήρα ποτέ λεωφορείο. Λοιπόν, πες έναν αριθμό. Κάθε πότε σταμάταγε? Δεν ξέρω. Κάθε 2 τετράγωνα, το πιστεύεις? Ξεκινάει 2 τετράγωνα στάση. 2 τετράγωνα στάση. Είναι σαν να έχει κάποιο βίτσιο, καταλαβαίνεις? Πολύ ενδιαφέρον. Και τι έγινε, το βαρέθηκες? Βαρέθηκες όλους αυτούς τους ανθρώπους, όλη αυτή την πλέμπα. Και το μαλλί έτσι ποιος σου το έκανε, Ντέμπι? Τι χάλια είναι αυτά? Είσαι στο μαύρο στο χάλι. Ποιος εκτένισε, η κουρούνα? Όχι, Λούνα τη λένε και δεν μου το έκανε κανείς. Μεγάλωσε μόνο του με λιναρόσπο. Κουράστηκα πια να σε βοηθάω. Να σου λέω πώς να ντύνεσαι, πώς να χτενίζεσαι και να σε βοηθάω με το Ρολάντο. Κουράστηκα πια. Σε τι με βοήθησες με τον Ρολάντο, δεν με βοήθησες, πώς με βοήθησες? Κοίτα, δεν θα χάσω το χρόνο μου για να σε κάνω να θυμηθείς, γιατί αν δεν θυμάσαι, πρόβλημά σου. Όμως, δυστυχώς, Ντέμπι, μια και δεν θυμάσαι τίποτα εσύ, εγώ θα αναγκαστώ να πάω να πω στο Ρολάντο τι έκανες τις προάλλες στο κλαμπ με τους στρίπερ. Όχι, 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 μην του πεις για το μπάνιο. Σου ορκίζομαι ότι ήμουν λίγο χαμένη. Μπήκα στην τουαλέτα, μπήκε και εκείνος ο τύπος και άρχισε να τα βγάζει όλα. Έγινε τυχαία. Όλοι κάνουμε τέτοιο όταν ερχόμαστε στο κέφι. Αλλά εσύ πώς το ήξερες? Δεν το ήξερα, αλλά τώρα το ξέρω. Οπότε μπορώ να πάω και να το πω στο Ρολάντο. Βλέπεις ότι είσαι φοβερά έξυπνη. Περνάς μερικές φορές, περνάς από πάνω μου, καταλαβαίνεις? Είναι σαν Καλά, ένα εντάξει, σχήμα Ντέμπι. σοφίας που με Επομένως, ξεπερνάει. ξέρεις τι πρέπει να κάνεις. Τι? Πρέπει να πας σε εκείνη την ποντικότρυπα, όπου ζουν όλοι εκείνοι στερημένοι άνθρωποι. Στην πανσιόν. Ναι, στην πανσιόν και να μάθεις όλα όσα μπορείς. Για τον Κίκε και τη Σαρίτα. Θέλω να μάθω πώς λέγεται η μνηστή του Κίκε, πού μένει, ποια είναι, πού δουλεύει. Όλα, απολύτως τα πάντα. Ναι, Λουτσία, όταν κάνεις έτσι, σε φοβάμαι. Ξέρεις ποιον μου θυμίσεις? Την Glenn Close στην Ολέθρια Σχέση, όταν επιτέθηκε με μαχαίρι στο Μάικλ Ντάγκλας. Ήταν σαν δαιμονισμένη. Ωραία. Τότε λοιπόν, Ντέμπι, πριν δαιμονιστώ κι εγώ εντελώς, θα πας και θα μάθεις όλα όσα σου ζήτησα. Ναι, σε ένα λεπτό. Αλλά ξέρεις τι θα κάνω? Θα πάρω ταξί από εδώ στη Λουχάν.